Βρέσει γατάκι ψιψίνα, ψιψινάκο. Έλα εδώ βρε. Κάτσε να σε φωνάξω εδώ. Ψιψινάκο. Κοίτα να δεις. Καραγκιόζη έβγα έξω βρε. Καραγκιόζη έβγα έξω. Ποιος είναι? Εγώ βρε ο φίλος ο Χατζιαβάτης ο Τσελεπής, έλα Καραγκιόζη. Τι θες ρε Χατζατζάρη Τσιμπλιμπλι? Έλα να δεις Καραγκιόζη, ποιος μας βλέπει. Ποιος μας βλέπει? Μας βλέπει ο πρωθυπουργός. Της πρωθυπουργός ρε, κοίτα εδώ κάτω. Ωχ, ένα γατάκι, κοίτα να δεις ένα όμορφο γατάκι. Ναι, δεν είναι πολύ γλυκό. Πολύ γλυκό, πολύ τρυφερό, πολύ επιθετικό. Του περνάμε εδώ, ακούς ρε Χατζατζάρη. Καραγκιόζη, πρόσεχε, να είσαι καλός μαζί του. Για άλλα να είμαι καλός μαζί του, κάτσε περίμενε. Κοίτα το πόσο γλυκούλι είναι. Ναι, είναι γλυκούλι, κοίτα να δεις. Καραγκιόζη, βέβαια ξέρεις πως σε βλέπει. Καραγκιόζη, νομίζω θέλει να με φάει βρε. Θέλω να σε φάει, ωραία, θα γλιτώσουμε και από σένα. Σταμάτα βρε. Κοίτα το πως μας βλέπει. Λες να καταλαβαίνει Χατζατζάρη? Τι να καταλαβαίνει. Το τι λέμε? Όχι δεν νομίζω. Για κάτσε να δω. Έλα ψιψίνα, έλα Τι κάνεις βρε. Να του βάζω δόλωμα για να το ψαρέψω, για να το φάμε μετά. Σταμάτα βρε. Θα πάμε το γατί. Έλα Κοίτα να δεις. Θες να κάνουμε καμιά πλάκα, λες να αρχίσει να γελάει? Τι πλάκα λες να κάνουμε. Ξέρω εγώ, για να δούμε. Τι βαράς ρε. Τι έγινε. Δεν έγινε τίποτα, για μήπως πιο δυνατά για να το καταλάβει. Σταμάτα. Καραγκιόζη, με κοιτάει περίεργα. Για να δω. Να είδες, σου επιτίθηκε. Σου επιτέθηκε βρε. Μου επιτέθηκε. Ναι, είναι καλό γατί, με προστατεύει. Ναι, κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις, έρχεται πάλι. Πάλι έρχεται. Έλα εδώ βρε. Έλα να σε πάω μέσα. Με τον αναγνώστη μέσα θα κάνεις ωραία παρέα. Έλα. Καραγκιόζη, μήπως δεν κάνει να παίρνουμε αδέσποτα. Τι αδέσποτα? Γατιά βρε στο σπίτι μας. Γιατί να μην κάνει ρε Χατζατζάρη? Ξέρω εγώ, μπορεί να έχουν αρρώστιες. Τι αρρώστιες να έχουν? Δεν ξέρω. Ρε έχεις καμιά αρρώστια? Υγιέστατο φαίνεται. Υγιέστατα, αφού είναι του σπιτιού βρε, εδώ είναι, του σπιτιού. Χατζατζάρη, πού πάει, θα πέσεις? Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα πέσεις Χατζατζάρη? Δεν υπάρχει βρε πρόβλημα. Χατζατζάρη θα πέσει και θα... Κοίτα, γλύφεται. Θα σε φάει. Λες να με φάει. Μια χαψιά θα σε κάνει. Πεινασμένο, κοίτα πως σε κοιτάει. Τι είναι βρε, βρε εκεί. Καραγκιόζη, τι κάνεις βρε. Σου έδωσα μια καρπαζιά όταν πήδηξε για σε προστατεύσω το έκανα. Ξερογλύφεται Καραγκιόζη. Κοίτα το. Όχι σε μένα, στο Χατζατζάρη πάνε. Γιατί βρε να έρθεις σε μένα. Ξέρω εγώ, άμα αρχίσει να δαγκώνει, να δαγκώσει εσένα πρώτα. Τι λες ρε. Ωραίες φίλες είσαι. Ο Χατζατζάρη, άντε πάμε. Άντε πούμε. Πάμε Χατζατζάρη. Αρκετά. Ναι Καραγκιόζη μου πάμε. Να φτερνίστηκε κιόλας. Ναι, πάμε. Καραγκιόζη, έπεσε πάνω μου. Φύγε βρε. Φαν το γατί μου το μόρφο.